Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Plan Advisor. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για τον περονόσπορο στο αμπέλι. Η καιρική αστάθεια που επικράτησε σε όλη τη χώρα τους ανοιξιάτικους μήνες, η οποία συνεχίζει μέχρι και σήμερα, έχει δημιουργήσει τις ιδανικότερες συνθήκες για την ανάπτυξη του περονόσπορου στον αμπελώνα. Και ήδη μετράμε τεράστιες ζημιές. Ο περονόσπορος είναι η σημαντικότερη ασθένεια του αμπελιού, καθώς αν μας ξεφύγει μπορεί να δημιουργήσει τεράστιες ζημιές και ολοκληρωτική απώλεια της παραγωγής. Προκαλείται από το Μύκητα πλασμοπάρα βιτικόλα και πρωτοεμφανίστηκε στην Ευρώπη το 1878 στη Γαλλία. 3 χρόνια αργότερα εμφανίστηκε στην Ελλάδα το 1881 και έκτοτε δημιουργεί μεγάλα προβλήματα σε όλες τις περιοχές της Ελλάδος, ιδιαίτερα σε περιοχές με ανοιξιάτικες και καλοκαιρινές βροχοπτώσεις ή έντονες δροσιές και υγρασίες. Μπορεί να προκαλέσει σε πολύ μικρό διάστημα ολοκληρωτική απώλεια στην παραγωγή. Και όταν λέμε μικρό διάστημα εννοούμε μέσα και σε λίγες ώρες ή ημέρες. Προσβάλλει φύλλα στα φύγια, άνθη και νεαρούς βλαστούς. Στα φύλλα δημιουργεί τις χαρακτηριστικές κυκλικές κοιλίδες ελαίου, ανοιχτού πράσινου χρώματος, τις γνωστές λαδιές, οι οποίες ξεκινάνε κοντά στο έλασμα και σταδιακά καταλαμβάνουν μεγαλύτερες επιφάνειες. Οι κοιλίδες αυτές σιγά σιγά αποκτούν ένα ρόδινο προς καφέ χρώμα και γίνονται νεκρωτικές, ενώ στη συνέχεια έχουμε ολοκληρωτική ξύραση των φύλλων και πτώση τους. Στην κάτω επιφάνεια των κοιλίδων αυτών δημιουργείται μια λευκή εξάνθηση, η οποία μοιάζει πολύ με τις εξανθήσεις που δημιουργούν τα ακάρεα, η ερήνωση της αμπέλου, και πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί για να μην τα μπερδέψουμε. Η μεγάλη διαφορά είναι ότι στα ακάρεα, στην πάνω επιφάνεια των φύλλων δημιουργούνται κάποια εξογκώματα τα οποία είναι χαρακτηριστικά. Σε αρχικά στάδια προσβολής και αρχικά συμπτώματα, τον περονόσπορο μπορεί να τον μπερδέψουμε και με το ίδιο, καθώς και οι κοιλίδες, οι λαδιές σε αρχικό στάδιο μοιάζουν πάρα πολύ στις δύο ασθένειες. Και χρειάζεται γνώση και εμπειρία για να μπορέσουμε να κάνουμε μια σωστή διάγνωση. Ο περονόσπορος μπορεί να δημιουργήσει ζημιές στις ταξιανθίες και στους βότρεις, χωρίς να έχει εμφανίσει συμπτώματα στα φύλλα. Πολύ σημαντικό. Όταν η προσβολή χτυπήσει τα άνθη, αυτά μαραίνονται και πέφτουν. Όταν η προσβολή χτυπήσει μετά το δέσιμο των σταφυλιών, οι ρόγες αποκτούν καστανοπράσινο χρώμα, σε κάποιες περιπτώσεις εμφανίζονται λευκές εξανθήσεις και τελικά σαπίζουν και πέφτουν οι ρόγες. Σε προσβολές επόμενων βλαστικών σταδίων που οι ρόγες είναι μεγαλύτερες, αποκτούν καστανό χρώμα, συρρυκνώνονται, ζαρώνουν και πέφτουν. Στους βλαστούς τα συμπτώματα εμφανίζονται σε έντονες προσβολές και ουσιαστικά έχουμε κάποιες καστανές προς μαύρες κοιλίδες. Όπως καταλαβαίνετε, ο περονόσπορος είναι μια ασθένεια που αντιμετωπίζεται κυρίως προληπτικά. Άρα θα πρέπει να ξέρουμε πολύ καλά το βιολογικό κύκλο του Μύκητα και τις κλιματολογικές συνθήκες που ευνοούν την εξάπλωσή του. Το παθογόνο διαχυμάζει το χειμώνα κυρίως στα πεσμένα φύλλα που έχουν πέσει το φθινόπωρο με οοσπόρια. Τα οοσπόρια αυτά οριμάζουν με τις βροχές του χειμώνα και βλαστάνουν την άνοιξη με την άνοδο της θερμοκρασίας, την υγρασία και τις βροχές, προκαλώντας τις πρώτες μολύνσεις. Οι ευνοϊκότερες θερμοκρασίες είναι από 20 έως 25 βαθμούς Κελσίου με άριστη τους 23 και υψηλή σχετική υγρασία πάνω από 85%. Εννοείται ότι βροχοπτώσεις τους ανοιξιάτικους μήνες ευνοούν πάρα πολύ την εξάπλωση της ασθένειας. Ο μήνας Μάιος και ο μήνας Ιούνιος είναι πολύ κομβικοί για την αντιμετώπιση του Μύκητα, καθώς την περίοδο αυτή επικρατούν άριστες θερμοκρασίες για την ανάπτυξή του και το αμπέλι βρίσκεται σε πολύ κρίσιμα βλαστικά στάδια. Όπως είπαμε, η αντιμετώπιση του Μύκητα γίνεται κατά πολύ μεγάλο βαθμό προληπτικά. Γι' αυτό θα πρέπει να υπάρχει συνεχής παρατήρηση των κλιματικών συνθηκών του αμπελώνα, όπως είναι η θερμοκρασία, η υγρασία και οι βροχοπτώσεις.
Εφόσον επικρατούν ευνοϊκές συνθήκες, θα πρέπει να θεωρηθεί δεδομένο ότι ο μύκητας είναι μέσα στον αμπελώνα. Δεν περιμένουμε σε καμία περίπτωση να δούμε συμπτώματα για να κάνουμε επέμβαση για τον περονόσπορο. Επίσης, μια υψηλή υγρασία, μια δωροσιά που μπορεί να βρέξει τα φύλλα για αρκετές ώρες είναι αρκετή για την ανάπτυξη της ασθένειας και δεν απαιτούνται βροχές, οπότε σε καμία περίπτωση επίσης δεν περιμένουμε να δούμε βροχή για να κάνουμε επέμβαση για τον περονόσπορο. Πρώτον, οι συνθήκες είναι ευνοϊκές, οι προληπτικές εφαρμογές που πρέπει να γίνονται στα παρακάτω βλαστικά στάδια. Η πρώτη εφαρμογή πρέπει να γίνεται όταν οι βλαστοί έχουν μήκος 8 με 10 εκατοστά. Η δεύτερη θα γίνει 7 με 10 ή και 14 μέρες μετά την πρώτη, ανάλογα τις καιρικές συνθήκες που επικρατούν, αν είναι ευνοϊκές ή όχι. Και φυσικά ανάλογα το σκεύασμα που έχει γίνει ο πρώτος ψεκασμός. Ο τρίτος στο στάδιο του μούρου, λίγο πριν την άνθηση, και ο τέταρτος αμέσως μετά την καρπόδηση. Σε περιοχές όπως η Κρήτη υπάρχουν χρονιές που δεν χρειάζονται να γίνουν όλες αυτές οι προληπτικές επεμβάσεις λόγω του γεγονότος ότι επικρατούν ξηροθερμικές συνθήκες που δεν ευνοούν καθόλου την ανάπτυξη των μολύσεων. Βέβαια, η φετινή χρονιά δεν έχει καμία σχέση με τις χρονιές αυτές και τις ξηροθερμικές συνθήκες, καθώς φέτος έχουμε πολύ υγρό καιρό, πάρα πολλές βροχές και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, οι αμπελώνες στην Κρήτη έχουν υποστεί τεράστιες ζημιές. Για την αντιμετώπιση του μύκητα θα πρέπει να γίνονται ψεκασμοί με εναλλαγή μυκητοκτόνων με διαφορετικό τρόπο δράσης. Φυσικά μπορεί να γίνει συνδυασμένη αντιμετώπιση για το ίδιο του αμπέλου και αργότερα για την ευδαιμίδα. Θα πρέπει να γίνεται πολύ καλή διαβροχή της βλαστικής επιφάνειας, ακόμη και όταν χρησιμοποιούνται διασυστηματικά σκευάσματα, τα οποία θα πρέπει να επιλέγονται σε σχέση με τα σκευάσματα επαφής όταν γίνονται ψεκασμοί σε βλαστικά στάδια που έχουμε έντονη ανάπτυξη των πρέμνων. Οι ψεκασμοί οπωσδήποτε θα πρέπει να γίνονται μετά τα βλαστολογήματα και τα ξεφυλίσματα, καθώς έτσι μπορούμε να κάνουμε καλύτερη διαβροχή της φυλλικής επιφάνειας και γενικά της βλαστικής επιφάνειας. Τα μυκητοκτόνα που χρησιμοποιούνται για την αντιμετώπιση του περονόσπορου είναι το φωσετίλαλ, η πυρακλοστρομπίνη μαζί με το ντιμεθμόρφ, μαντιπροπαμίδ με οξυαθιπρολίν, μεταλλαξίλ, φολπέτ, σιμοξανίλ, ζοξαμίντ και διάφοροι χαλκοί. Τα σκευάσματα που θα επιλέξουμε θα πρέπει να τοποθετηθούν σωστά, αναβλαστικό στάδιο, με εναλλαγή δραστικών, αφήνοντας πάντα τα σκευάσματα με θεραπευτική δράση διαθέσιμα για να χρησιμοποιηθούν σε περίπτωση προσβολής ή να χρησιμοποιηθούν όταν οι συνθήκες είναι πολύ έντονες και τα βλαστικά στάδια ευαίσθητα. Θεραπευτικά τα πράγματα είναι πιο δύσκολα και θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε σκευάσματα με θεραπευτική και διασυστηματική δράση ανά 5 με 7 μέρες ανάλογα και την προσβολή. Και φυσικά εναλλάσσουμε σκευάσματα με διαφορετικό τρόπο δράσης και καλύτερα αποτελέσματα. Σε βιολογικούς αμπελώνες πρέπει να επεμβαίνουμε οπωσδήποτε προληπτικά, καθώς τα σκευάσματα που είναι διαθέσιμα δεν έχουν πολύ μικρή ή ελάχιστη θεραπευτική δράση. Οποιοςδήποτε θέλει να επικοινωνήσει μαζί μας για να φτιάξουμε ένα πρόγραμμα και να εξηγήσουμε το πώς πρέπει να τοποθετηθούν τα σκευάσματα που είναι διαθέσιμα, μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μας με ένα σχόλιο κάτω το βίντεο ή να μας στείλει κάποιο email στο παρακάτω email που θα βρείτε στα σχόλια. Για τυχόν απορίες, αφήστε το σχόλιο σας στο βίντεο ή επικοινωνήστε μαζί μας στο παρακάτω email. Σας ευχαριστούμε πολύ.